Καραμελίτσα. Εγώ αγαπάω τις καραμελίτσες. Τι γεύση είναι? Καυτέρι. Φράουλα. Ui, αγαπημένη μου. Πολύ ζέστη δεν έχει. Γιατί και η καραμέλα. Γιατί φέρε μου νερό. Όχι. Ήρθε η ώρα να δεις πώς είναι να πονάς. Εντάξει μου. Καίει, Γιάννη, σε παρακαλώ, καίει. Η νίκη πάντα καίει. Όχι, σε παρακαλώ, καίει. Δεν μπορώ. Yes bro. Έχω το καλύτερο ξάδερφο του κόσμου. Άμα δεν είναι σήμερα η τελευταία σου μέρα εδώ πέρα, εμένα με λένε Γιάννη. Λοιπόν, κουζίνα. Πού είναι τώρα η καυτερή πιπεριά? Νάτι. Τώρα πρέπει να βρούμε καραμέλες. Ωραία. Τώρα απλά το τρίβω έτσι να πάρει την καυτερή γεύση. Είναι έτοιμο. Πίσω το σοκολάκι και πάμε να το δώσουμε. Γιώμεν, πού είσαι? Άντε ρε, μόνος μου εδώ πέρα παίζω. Πρέπει να με σκοτώσαν, άιντε. Ναι ρε. Έλα Γιάννη. Πότε πήγε 8.30? Παναγία μου, έχω αρχίσει να πάω σχολείο. Τι θα κάνω τώρα, τι θα κάνω? Γιάννη, ήρθαν τα ξαδέρφια σου. Τι ακριβώς κάνεις? Δεν μπορώ να βρω την τσάντα μου. Έχω αργήσει 10 λεπτά. Μάλιστα. Πάω να τους ανοίξω. Και μου λέγανε να μην κάνω παιδιά. Ρε, πού την έχω? Γεια σου θεία. Γεια σου Γιωργάκη. Πάνε στο δωμάτιο του Νίκου. Οκ. Την έβαψα. Για πες μου θεία. Γιωργάκη, τι κάνεις τέτοια ώρα στο σπίτι μας? 8:30 το πρωί. Θεία, ξύπνησα το πρωί και δεν είχα τι να κάνω, ήρθα στο σπίτι σας. Και γιατί δεν πήγες σχολείο, αφού τέτοια ώρα δεν ξεκινάτε? Σχολείο? Θεία, δεν έχω πάει ποτέ σχολείο.